Και επειδή μας αρέσει να ερχόμαστε κάθε μέρα, έτσι είπαμε, στο σχολείο. Το δικό μου δεν έχει πάρει πολύ σοβαρά το ρωτήσω. Ακολουθεί μια δικό του δικό σκελιό. Φεγγαράκι μου λαμπρό, φάγε μου να πεπατώ, θα πηγαίνω στο σχολείο, θα μαθαίνω γράμματα. Πόσο μου αρέσει αυτό το ποίημα, θυμάμαι το σχολείο μας και τον καλό μας δάσκαλο, τον Πάτερ Μιχαήλ. Είναι πολύ ωραίο τώρα να τα μιλόπουλα Θεό, την Ελλάδα και να τα ρούντινε για να ράψει να πάρει. Θα πάμε απόψε σχολείο, τη μάρα που φοβάται να με στείλει. Γιατί, μήπως συμβαίνει τίποτα κακό στο χωριό μας. Δεν το μάθες εσύ, θα πάνε δημιουργάνε μόνο γιατί ο Πάτερ Μιχαήλ ήταν λυπημένος. Όταν πέραμε ευχή ήταν αγαπημένος. Σουτ, κάποιοι άγονται, πάμε να κοιτούμε. Δεν θα πληρώσει ο παπάς με τη δουλειά που κάνει. Θα τον κάψουμε το τελό αφού μυαλό δεν πάνε. Δίκιο έχεις αφέτη μου. Είμαι στις καταριές σου. Ξέρω εγώ να κάνω όμορφα τη δουλειά σου. Το μοναστήρι αύριο με άλλο να κυκλώσει. Θα τον επιάσεις όταν και θα τον παραδώσει. Στις καταριές αφέτη μου. Εμείς έχουμε απειλιά και πούμε θα παρατήσει, φίλοι θα κάνει. Ωραία και όλη η σιωπή, γιατί όπως μας λέει ο Πάτερ Μιχαήλ, η ελευθερία του γένους μας από το σχολείο θα βγει.
Σαπίκο. Τα μικρά του νηπιαγωγείου να του κάνουμε.